Όταν πήγε να απογραφεί, σύμφωνα με τα Ευαγγέλια, πήγε ο Ιωσήφ με τη Μαρία να απογραφεί. Και γεννιέται εκεί κατά τα Ευαγγέλια ο Ιησούς. Τα αδέρφια του Ιησού πού είναι? Εάν είναι προγενέστερα, έπρεπε να είναι μαζί με τον Ιησού να συναπογραφούν. Έχει μαζί του την αραβωνιασμένη Μαρία. Άλλο ερώτημα, γιατί δεν την έχει παντρευτεί, ενώ κατά τη σύλληψη είναι αραβωνιαστικιά του και κοντόγενη και στη γέννα ακόμα αναφέρεται ως αραβωνιαστικιά. Δηλαδή υπάρχουν δεκάδες ερωτήσεις. Γιατί ανέβηκε ο Ιησούς σε υψηλό όρος Λίαν για να δει τα έθνη της γης? Μπορεί να δει κανείς σε μια σφαιρική γη τα έθνη της γης? Και αν είναι θεωρητικό το ερώτημα και παραβολικό, γιατί δεν τα είδε από το πτερίγιο του ναού που μόλις προηγουμένως ήταν ανεβασμένος επάνω? Και άλλη ερώτηση. Γιατί οι τρεις Ευαγγελιστές αναφέρουν τους πειρασμούς του Ιησού, αλλά ο Ιωάννης λέει την πρώτη μέρα γνώρισε αυτούς τους μαθητές, τη δεύτερη μέρα γνώρισε εκείνους τους μαθητές, τη τρίτη ημέρα μετά από την βάπτισή του, γάμος εγένετο εν Κανά. Δηλαδή αρχίζει τη σταδιοδρομία του χωρίς να παρεμβάλλονται από την πρώτη μέχρι την τρίτη μέρα πουθενά οι 40 μέρες των πειρασμών του. Καταλαβαίνετε ότι μπορώ να συνεχίσω να λέω άπειρες ερωτήσεις, όπως το νεαρό με το σεντόνι που σας είπα, και 1002 για την Ανάσταση, ανάνυψη όπως την ονομάζω, γιατί να προσθέσω και αυτό που δεν με αφήσατε να πω προηγουμένως. Πριν από 2-3 δεκαετίες μόνο, τα περί Παλαιάς Διαθήκης ήταν ανδιαμφισβήτητα όλα θεόπνευστα. Τώρα που έχουν γραφτεί σωρία βιβλίων και αμφισβητούν την Παλαιά Διαθήκη, ο ίδιος έγραψα 3 βιβλία κριτικά για την Παλαιά Διαθήκη, κανένας δεν δέχεται την Παλαιά Διαθήκη ως θεόπνευστη ή ελάχιστοι μόνο, και αυτοί μόνο όσοι έχουν λόγους να υπακούν στο δόγμα. Γιατί? Γιατί η Παλαιά Διαθήκη είναι γεμάτη από ανεξήγητα έσχη, στρατοκρατούνται όλοι οι ήρωές της, τα θαύματά της είναι θαύματα θανάτου και ασθενειών. Έσχη των ανθρώπων. Λοιπόν, και σήμερα, τώρα πριν έρθω εδώ, σε ένα περίπτερο που σταμάτησα, γενομένη συζητήσεως επειδή είχα έρθει αρκετά νωρίς, ένας στους δύο απέρριπτε με τα βεβαιότητα στην Παλαιά Διαθήκη, στηριζόμενος μόνο στην Καινή. Και τελειώνω λέγοντας ότι το ίδιο πρόκειται να συμβεί σύντομα και για την Καινή Διαθήκη. Απλά επειδή χριστιανοκρατείται ο ελληνικός κόσμος και ο ευρύτερος δυτικός κόσμος, οι αμφισβητήσεις δεν ήταν ευρύτερα γνωστές. Αυτά που σας ανέφερα, ένα μικρό δείγμα από τις ερωτήσεις που έχω στο βιβλίο που σας έδειξα την περασμένη φορά.